Το συγκεκριμένο βιντεάκι είναι από τα βιντεάκια που απλά πατάς record και γίνονται πράγματα. Είμαστε κυριολεκτικά 10 άτομα σε ένα Discord server και γίνεται της τρελής. Έχουμε full χορύπανση, full βρισιές, full γέλιο. Τι να γίνεται κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Οπότε enjoy the video. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Κάτσε ρε βλάκα. Critical. Μαλάκα μπήκε μόνος του. Έλα ρε Φαμπιάν, δεν είναι πολύ αργά, έλα μπρο. Κυρία Φαμπιάν, κυρίως μαλακίες. Να δεν γαμιέσαι. Ρε Φαμπιάν, σοβαρά τώρα, γιατί το κάνεις? Είμαι καρτσούτσινος άμα δεν πεις ρε. Βγες από το Champions League. Όχι. Είσαι επισογλέντης άμα δεν πεις. Βγες από τον κόλλο της μάνας. Είσαι Κοίτα όλα επισογλέντης από άμα εκεί δεν πεις. βγήκαμε. Δεν βγαίνει τον κόλλο ρε μαλάκα, είσαι ηλικιός. Μαλάκα την πέταξε. Δεν κάνω βιολογία και μπορώ να σου πω πως είναι λάθος αυτό. Εντάξει, τα αρχίδια μας ρε μαλάκα. Με έβγαλε από Στέργε, μάτι Πανάγια ρε φίλε, δεν χρειάζεται για κάθε γαμμένο πράγμα που λέμε να χρειάζεται να το πεις επιστημονικά. Άχι το διάλογο τώρα που έχω μπλέξει ρε μαλάκα, έχουμε γεμίσει. Φαμπιάν, αυτό που είπες συντακτικά είναι λάθος, sorry bro, απλώς είσαι λίγο cringe αυτό. Τόνισες λάθος το είναι. Καλό τη διοίκηση του server Ώρες θα της λάθος βάζει και κάπου περισπομονή τα πάνω ταγκάρια. στο είναι μπροσκή. Πού γαμίσουμε το M4. Καλή στη διοίκηση λέει. Δεν ξέρεις που μπήκες, μπορεί να μπήκες στην δικτατορία, δεν κατάλαβες. Θα το κάνω disconnect τον Atomic. Τι να κάνουμε, ρίξε πονάει ρε Φαμπιάν. Πονάει. Ναι, Κύριε, πονάει. κύριε, καλό Το Mick βγήκε από όνομα πυροκλάνη. να πάρει το κλάνι το γλέντις, γιατί αυτό είναι. Μίτσος αρέσει που ρες. να σου πω. Να σου πω Φαμπιάν, να πούμε. Πουρέ. Αριστάνεις αγόρι μου. Ως ένδειξη διαμαρτυρίας. Εσύ θα χαρδαλιά θα- μην μιλάς καν, εσύ είσαι πολιτής, υπάρχει. Εσύ είσαι πολιτικός ειδικά, είσαι σωστά τη δουλειά σου μαλάκα. Ρε φίλε, εγώ με φασιστής είχα αντιστήσει να πεθάνει. Παιδιά, εγώ ως ένδειξη διαμαρτυρίας μητάω το Φαμπιάν από το μένα, δεν θέλω να ακούω. Έτσι διαμαρτυρία. Μαλάκα τι σου λέει. Παύλος, τι γίνεται. Μαλάκα Θανάση ρε, τι καντήλια σου ρίχνει ο Φαμπιάν ρε που Να μπήκε ο Γιάννος και να μπήκε ο Γιάννος, ξέρω εγώ, ή κάποιος άλλος. Μαλάκα. Παιδιά, λίγο ένα δευτερόλεπτο ησυχία. Θέλω απλά να δείξω Ωραία, δεν γαμίσου. πώς είμαστε μέσα σε ένα σερβερ. Πώς είμαστε μέσα στο σερβερ, μαλάκα. Ωραία, λοιπόν, θέλω όταν μετρήσουμε με το ένα να μιλήσουμε όλοι ταυτόχρονα, Εγώ οκ? μόνο και μόνο Ένα. πήγα τώρα. Είσαι Παύλο. Παύλο, Παύλο, πες έλα. τώρα, γιατί έχουμε τον πιστολέτη εκεί πέρα και δεν μπαίνει ρε. Ποιος Πάμε είναι στο 4. ο Void. Εγώ είμαι βλάκα. Α, Επίσης, εντάξει. Βασίλη, είναι Α, αυτή ήταν outplay αυτό, ήταν τρελό outplay. Ποτέ δεν πάνε έτσι ομάδες. Μίλο! Πήγαινε το, πήγαινε στο Team 2 τώρα! Όχι τώρα, τώρα! Περιμένετε με, θέλω κι εγώ. Τώρα Γιατί πάνε οι μόνος- ομάδες. Κάτσε από εδώ. Όχι, Δεν- όχι, δεν- πήγαινε πλάι. Δεν μπορώ να γράψω στο chat. Γιάννη, Γιάννη, πήγαινε πλάι. Εγώ χωρίς κουρτές στην ομάδα μου δεν παίζω. Θα είναι πάλι ένα team γενικού. Αυτό να παίξουμε τώρα. Ω ναι, γενικό επάλ. Γενικό εναντίον Νεπάλ, μάγκες. Ναι. Παπιάν, παίζει γενικό εναντίον Νεπάλ. Οκ, λοιπόν, ο Βασίλης χθες ήταν πολύ έτσι. Μαλάκες, έχουμε Έχει δύο μόνο 7 λεβελάδες. Έναν 6, Δύο- έναν 4. 2-6. Ονομάζω την ομάδα μου νικητές. Οι άλλοι χαμένοι. Εγώ συμφωνώ με τον Χωρίς να βάζεις κανένας Μαλάκα, κανένα. θα πάω 2 FPS ρε φίλε. Βασικά, όχι, Τι παίξτε FPS ρε κανονικά. μαλάκα. Παίξτε κανονικά. Λοιπόν, ακούστε εδώ τι σκέφτηκα. Θα μαζευόμασταν όλοι στο mid σε μια σειρά και θα παίζαμε 1v1 ο κάθε Όχι. champion. Ναι ρε μαλάκα, Όχι, να πάμε level 3 πρώτα. Κάνω damage με τα daggers μου. Ναι, τέλος πάντων, λοιπόν, πηγαίνετε στα lanes. Παύλο, πήγαινε. Ναι, μην πηγαίνει καλά είναι. Το καλύτερο για clip πριν ήταν ο Κουρτές που όταν έπεσε Νικητές, Καταρίνα αλλιώς δεν πάμε. το μεσημέρι μαλάκα. Το είχε ζήσει ρε, έβλεπε το γεια σου εκεί πέρα. Έλα εδώ μωρή! Έλα ρε, θα σε χαμίσω ρε! Ποιος. Κουρτέσεις. Ρε, Μαλάκα, ο Γιάσου μου έχει δημιουργήσει ψυχολογικά προβλήματα. Δεν Νικηφόρος. μπορώ. Εντάξει λίγο. Λοιπόν, Στέργε, επειδή δεν είμαι tryhard και δεν μ' αρέσει, απλά θα κάτσω να κάνω push-up στο lane. Οκ, Σταμούλη, εντάξει, επίστεψα τώρα. Κυλιακούς είναι αυτό επίσης, Σταμούλη. Είσαι βλάκας. Κοιλιά ακούς. Άλλος μπρέψα μου στο σκυλί. Λοιπόν, στο 1-2-3 όλοι σκυλί μαζί. Εγώ τους μοφιλόφιλους πάω, αλλά δεν μ' αρέσουν. Λοιπόν, Εγώ σε ένα. ομοφυλόφιλους πάω.
Λοιπόν, Πω, πω, 1, 2, μην 3 έχεις σκυλί. συζήτηση, Λοιπόν, please. 1, 2, Σταμούλη, τρία. τσεκάρε το κόμμα. Σταμούλη. Έλα. Τι κι αν, δεν κάνουμε τίποτα για όλο το game και είμαστε ένα level. Ψήσου. Ωραία, έλα, κάθομαι. Βασικά. Όχι, Αυτό που λες... Πίσω πολύ πέος έφαγε. Γεια σου Μίτσο. Πινοπάγο και μεσοπρό. Μάγκες, θα μείνω στα 3 farm, δεν σας πειράζει. Εγώ στο ένα ρε μπρο. Σαμούλη με μίλα. Ανέβηκες level. Σαμούλη με μίλα. Ωραίο. Χάρη στη συμφωνία ρε φίλο και τώρα πρέπει να παίξουμε. Ρε φίλε, δεν το Συμφωνία. ήθελα. Ζητώ βαθιά. Σκότωσα έναν! Τι σε έκανα! Ρε βλάκα, φύγε ρε! Δεν πρέπει να παίζεις καν εσύ το game, φύγε! Παύλο. Ω ναι. You were supposed to be the chosen one. Κορτέση φίντα ρε, σε παρακαλώ. Για ποιο λόγο να φιντάρω. Γιατί δεν ξέρω, έχω ένα θέμα μαζί στους κουτές, δεν ξέρω. Θέλω να φιντάρεις ο Βασίλης και Θέματα μετά έχεις γενικότερα εσύ, αλλά τέλος πάντων. Οργασμιακό. Τρέπε να ξεφτελείς, να σου πω Φαβιάν. Γιατί Τι μιλάς. κάνεις εκεί ρε. Πλάκα. Θα πιάσκας. Είδες, είναι gaming αυτό που έκανες. Να σου πω Μίτσο, θέλω να ρεμίσεις γιατί πολύ φορά έχεις πάρει. Τζιχαντιστή, τι είναι αυτό. Για μένα λέει, δεν το συμφωνώ. Τζιχάτα. Αυτό είναι certified jihad Allah moment. Εδώ εντάξει ο Μίτσος λέει, μα εμένα λέει γιατί έχουμε κι άλλον Μίτσο στο call ρε. Ωραίο. Όχι, δεν το λέω για... Άστα. Άσε ρε βλάκα, άσε τις Όχι, ιδεολογίες. φίλε, δεν όχι, εσύ τι είναι καλά κάνουμε αυτό που έχεις. Ναι, Κουρτές, εγώ ξέρω πως είχα Θα σε βαρέσουμε. Θα σου πετάξουμε σκουπίδια μαλάκα, μόλις έρθει. Εγώ έχω ποινικό μητρό, δεν Δεν ξέρω. έχω. Καμάν. Ισχύει έχεις. Τι έχω. Το γάμισε! Σε κατούρισε! Δεν είχα κιού. Γάμο. Άντε γεια. Δεν είχα ένα. Έλα εδώ τώρα, τι τρέχεις τώρα, τι. Όχι ρε φίλε. Ένα κιού! Όχι. Ένα Κόστο κιού. το! Ένα κιού ρε γάμα! Όχι ρε μαλάκα, ήρθε και το σκυλί. Σκυλί, έλα να συζητήσουμε. Έκανες παρέες. Σκυλί. Εγώ μάθαινα τηλεπίδα. Πάντων. Όχι ρε φίλε. Έλα τον έχεις. POV, το πρεζάκι είναι Όχι, με τόσο τόσα ειλικρινή που πολλά σου έρχεται πάπη σου ζητάει λεφτά για να πάρει μερεχουάνα. Δεν πρόλαβα. Κόλλησε. Και δεν ακούει, όπα κάτω αυτός. Χάρασε το. Είδες. Ρε παιδί μου, πρώτα πρέπει να μπει στον εγκέφαλο του εχθρού. Μπήκες καλά μέσα. Έχω μπει καλά, είναι πολύ κενά μέσα. Όχι, εντάξει, κακό άστιο αυτό, πολύ κακό άστιο. Πεθαίνω και δεν το έχω καταλάβει. Πεθαίνω, ούτε σε σκέφτηκα. Generic. Κάτσε ρε μαλάκα, κάτσε. Generic τέτοιο. Heaven music. Μαλάκα. Heaven music. Παύλο, δώσ' με. Χέσε μας music. Evolution. Τι τρέλει ήταν αυτό στα μου, γιατί είμαστε και δικαστηρμένοι. Δεν ξέρω. ρε. Είσαι. Δεν το στήσαμε εκεί. Θα μπορούσα να είχα πέσει εδώ με κάθε δικαίωμα Φύγε, και φύγε, χωρίς ντροπή. Ποια τον να είπαμε. Όχι, ρε. Δεν είναι καλά, χαλή όπως να κάνουμε γκάγκ. Θα στη γυναίκα σου, Σταμούλη. Ναι. Απλά ήρθε εδώ πέρα να πήγα στο Μόντε. Τώρα αναγκαστικά γυρνάμε και... Όχι! Τι μαλακία έκανα! No, don't do that, please. No. I don't like Έλα, it, ρε, please. δεν το That's πιστεύω. bullying. That's fucking bullying. Top 10 bullying moments. Imagine being a Ήρθα. bully. Όχι! Δεν Being έφυγε chill. κιού! Εσύ που χίλαρες ρε. Μαλάκα δεν Being έφυγε chill. κιού! Είσαι ό,τι πιο κολόφαρτο υπάρχει. Ναι. Το ξέρω, γιατί έχω χάσει Το τόσα ξέρω. πολλά combos. Να βάλουμε λίγο. Μαλάκα είσαι Πω ό,τι πίσω, πιο- δεν είσαι μπορώ ό,τι να πιο κάτσω κολόφαρτο υπάρχει. Τι play θα του έπεσα εκεί και δεν έφυγε η κιού. Έγινε σχετικό και λίγο. Τι πέρα του παίζα. Μαλάκα. Τσιότα. Με Τσιωτάρι. κόλλησε Τσιωτάρι. Δεν τα κάνω όλα. Τσιωτάρι. Δεν τα κάνω όλα. Το είδε Φαστέριο. Ναι, το είδα. Πώς είδε αυτό το τίλτι. Δύο δεκαετίες. Μαλάκα κουρτές κολόφαρδε. Καταρίνα παίζω. Μαλάκα, αυτό το kill άμα σε έπαιρνε, έχεις κάνει alt F4 από την τροπή σου. Έλα γόρι μου. Τι κάνεις ρε. Ξεφτύλεις. Τι, γιατί δεν πήγες τώρα. Είμαι χαρούμενος που κατάφερα αυτό το σκάνι. Αυτό κουτέσι, είσαι χαρούμενος αυτό. Είμαι χαρούμενος που Δεν κατάφερα. έχει κάτι άλλο σημασία. Cause I'm happy. Κυριολεκτικά, ποτέ δεν το καταφέρει στη ζωή μου. Έκανα και... Γεια σου. Έκανες. Ωραία κοτόπουλα για μένα. Είναι αυτό Έρχομαι. Έρχομαι. Έχω ulti. Α, δεν έχω ulti, εντάξει. Ωραία. Δεν σε προλαβαίνω, Στέργιο, τρέξε. Δεν πειράζει, καλά είναι. Λάουλ χωρίς λόγο. Γεια σου. Καλώς Έρχομαι. Έρχομαι. Bye. Φεύγω. Κουτέσι είμαι εδώ. Άμα ξαναπείς το Φαβιάν ξενέρω το μαλάκα μα την Παναγία ρε.
Ποιος με έπαιξε ενέρωτο. Πού είναι. Παύλο, εσύ μπορεί να νικάς Θες τώρα. με Γιατί το κάνεις αυτό κουτέσι. Κουτέσι, γιατί το κάνεις αυτό. Είμαι ο Goku. Τώρα πεθάναμε. Οκ, όχι, εντάξει, εσύ πέθανες, εντάξει. Να είναι καλά ο Σταμούλης, ρε μπρο. Σταμούλη, λάθος άτομο έπιασες, ρε μπροσκή. Αυτό μπρο. Ήταν misclick. Κάτι για μένα άκουσα και κάτι για ξενέρωτο. Για πείτε μια. Αυτό τον σκότωνα. Βασικά. Αυτό λέω, like, άμα θα πεθάναμε και οι δύο και τώρα σκότωσαμε τον Κουτέσι και ξαναγυρνάω στο lane τότε. Worth είναι Στέργιο. Έλα, τι περιμένεις, τι περιμένεις. Δεν ξέρω, το σκότωσε τον άλλο τουλάχιστον. Όχι, όχι, αλλά που είσαι. Δεν το σκότωσες καλά. Τι έγινε Βασίλη, τι έγινε Βασίλη. Δεν έχω Χάμω το energy τσακάλι ρε μαλάκα. Μια ώρα ρε πούστη για ένα γαμμένο Q. Αχ ναι, ο Βασίλης παραπονιέται που σε κάλλει δεν είναι. Έλα ρε μαλάκα, μια ώρα για μια γαμμένη Q. Κοιμήθηκες. Κοίτα εδώ. Κομμένο. Έχεις Παιδιά, το διάλο ρε game. Φαμπιάν, άμα μπορούσες να αλλάξεις τον κόσμο. Άτομο της ομάδας. Δες άτομο πόσο της XP ήταν ρε μαλάκα και τη χίλα ρε με το... Τη χίλα ρε λέω. Ναι, τι φάση. Δεν είμαι κολόφαρτος, εγώ στο έπαιξε καλά. ομάδας. Κατά έπαιξες. Ναι και πάλι και με Q να έκαζε θα με Θα σκοτώσει με το Q. σε σκότωνα με την κυρέα αφού θα βάραγε το τέτοιο. Θα βάραγε το χέξι Oh. που πέθαινες με την Αλλά δεν θέλω πόλεμο, φιλέ. Make love, not war. Ούλτι No, πάτα bro. του. No, no, bro. No, bro. Νικηφόρος, φεύγω. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Δεν έχω πολλά πράγματα να δείξω. Όχι, έκανα μαλακία. Ναι, είχε flash ο τύπος. Ναι. Φοβήθηκα, ρε φίλε. Ήμουνα. Όχι, όχι, δεν νομίζω ότι μπορεί να... Χειρότερη κατάσταση θα σκότωνες ένα από εμάς και θα πεθαίνεις βέβαια. Ας το κάνουμε αυτό. Let's dance, oh boy. Όπα, περίμενε. Εντάξει. Όπα, τι έγινε. Όπα, συγγνώμη, τι γίνεται. Σπουδαία πράγματα. Προχώρηση. Ξέρετε που είναι το σκυλάκι? Κοίταγα το item shop, περίμενε, γιατί μου μπήκε. Εγώ είμαι τόσο Αυτός ο Μορτεκάης είναι πιο toxic και από τον Στέργιο μάλλον, δεν υπάρχει περίπτωση. Όντως παίζει ένα Demon Kaiser. Βασίλη, γιατί μου μπήκες και ήμουνα. Παύλο, γέλα, θα έχετε. Γιατί Τότε να με τι σου θες? πω. Γιατί καθώς στη μέση του lane, ξέρω εγώ. Τι σου ποιος σε πείραξε Φαμπιάν σήμερα? Απενεργοποιήθηκε το φωτί μου. Δεν χρειάζεται κάποιος να το πειράξει Φαμπιάν, πάντα γκρινιάζει. Ναι, μαλάκα. Να σου πω, Φαμπιάν είναι στο τραπέζι γκρινιάρες και είπες αχ ναι, ωραία προσωπικότητα. Θα με βγάλει Τι μαλάκα έπαιξε outplay Μίτσο. Έχουμε στα πόρτα. Άστο, δεν έχουμε στα πόρτα. Πω 3v1. Υδροκολλιάδες. Top 10 mid. Ρε φίλε, Φύγετε, εγώ αρνούμαι φύγετε τώρα να όχι παίξω. τώρα. Αρνούμαι. Γιατί ρε bro, τι έγινε? Άμε. Sorry. Αρνούμαι. Καλά φεύγω, καλά, οκ, εντάξει, άμα δεν παίζεις δεν παίζω κι εγώ αργά μου εδώ. Αρνούμαι, ρε Τη φίλε. δύναμη του αρνούμαι. Κέσσαρα. Παίξτε ρε Αρνούμαι, σώμα. ρε, βάλε. Παίξτε. Μαλάκα, ποιο λες δεν ζω. Κάθε μέρα σηκώνεις και κάνεις και πας να χέσεις μαλάκα. Κάθε μέρα πριν σηκωθώ λέω δόξα τω Θεώ. Κάτσε, περίμενε. Γιάννη, Τι εννοείς, γιατί ας πούμε, άμα πρέπει να κενώσω το έντερό μου, δηλαδή θα σε ρωτήσω για να το κάνω, μόνο το ζώο το κάνουν αυτό. Ναι. Μην το βάλεις προσεύχεται. Μάλιστα, οκ. Ευχαριστώ, ρε Φαμπιάν. Δεν θα μ' αρέσει αυτό. Έρχεται η Τριστάνα, έλα από εδώ. Μάλιστα. Ευγενική προσφορά. Πόσο καλό είναι το γέλ. Ευγενική προσφορά. Donate. Α, μου δώσεις τσάπλες σαν για Warwick. Δεν θέλω να κάνω το Δεν τελευταίο έχω Q. daggers, δεν έχω daggers, εντάξει. Δεν έχετε, ρε, λέω συνεχόμενα βάλτε war, κανείς σας δεν έχει war. Δεν είχα γόρτ, sorry. δεν είχα. Σοβαρά. Είχαμε νικήσει, θα φάσει βίντεο μόνος μου εκεί πέρα. Από το ultimate δεν έγινε. Κοίτα εδώ ρε bro. Σαν... Δεν έγινε. Ο Επαλιώτης. Πώς το πει, ο Επαλιώτης, ήλου. Σιγά ρε bro, τι... Είναι προσωπικό πλέον αυτό. Εσύ δεν καταλαβαίνεις. Τώρα σου το έχω το 2. Εγώ αντιπροσωπεύω. Εγώ αντιπροσωπεύω την υγεία. Άμα και πέρα είχα και δεύτερο Ο item, Γιάννης όπως και ο εγώ Μίτσος τώρα. των οικονομικών και ο Γιάννης τη θετική. Και μας λείπαν της θεωρητικής και είμαστε όλοι η full τετράδα. Άλεξ κατέφυγε, στεριό. Αφήνεις Ω, το και ξέφυγε. Ω. Σταμούλε. Έλα. Γεια σου ρε bro. Πού πας ρε. Γεια σου ρε μπρο. Τι κάνεις Όχι, ρε. δεν φεύγεις, δεν φεύγεις. Γιατί... Μας έβγες, θα πάεις τώρα. Αχ, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Τώρα Είσαι εκεί πέρα. Όχι. Πώς με κάνει outplay το Σάσι. Ο Βασίλης, εγώ δεν φέξω σε γιατί με βάλε εδώ πέρα το τάρετ. Ρίξτε το πύργο τώρα.
Αυτό είναι εδώ πέρα η γέλη Supremacy, μάγκες. Δεν πήρες καν εσύ τη βαρούς τόση ώρα θα λες και δεν το πήρες, εγώ πήρα τα σύστρομος. Πώς νιώθεις? Αρνούμε. Πολύ ωραία. Θα κάθω το πίσω. Σταμούλη, έλα, θα σε σώσω. Δεν θα κάνω τίποτα. Αφήστε με. Θέλω να σώσω. Σταμούλη, σταμάτα. Σταμούλη, έλα. Σ' αρέσει το σπίτι μου. Ρίξε αυτό τον τοίχο τώρα. Δεν το βαράω καν, δεν το βαράω καν. Συγγενεξία. Πήγαινε ρε βλαμμένα. Πώς οικειόμαστε. Τρέχω! Πώς είτε Σταμούλη, σ' άρεσε το τούρμπο. Άμα το σκοτώσεις είστε φλόρι να ξέρετε. Μην σε ενδιαφέρομαι. Να πάω. Δεν μας ενδιαφέρει. Να πάρω αυτό. Εγώ δεν βαράω κανένα. Εγώ δεν Πήγαινε. φεύγω. Εγώ δεν σας βαράω. Εγώ φεύγω. Πώς λέει. Εγώ φεύγω. Εγώ φεύγω. Άμα το σκοτώσετε είσαστε φλόρι, τελείωσε το τραγικό. Αφού δεν με σκοτώσαν, αράξτε ρε μάκι. Άμα. Το σκοτώσαμε. Άμα. Το σκοτώσαμε. Εδώ πέρα μπορούσαμε να βλέπουμε. Δεν ξέρω. Θα μπορούσαμε να το σκοτώσουμε. Και τώρα μπορείτε να το σκοτώσετε. Γεια σου, τι κάνεις, καλά είσαι φίλε? Εγώ μιλάω για όλο το game. Οκ. Οκ. Δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό, αλλά εντάξει, πλάκα θα έχει. Που... τι να κάνουμε? Παπαδόπουλος. Τι να κάνουμε. Εννοεί τον Ικτάκλα, ρε φίλε. Τσουρέκι ο Παπαδόπουλος. Άρα. Τσουρέκι Τσουρέγια Παπαδόπουλος. Είμαι κάτα main. Αυτό είναι ωραίο. Είμαι κάτα main! Αυτό και εκεί ήταν κλασικός κουρτέσι. Σου έλεγα τι main είσαι, αλλά τέλος πάντων. Μπαίνει μέσα από το φάιλ μου που Ορίστε, το νίκη της ομάδα μου. Αρνούμε. Ο Κορτές αρχίδια main είναι μαλάκα. Παύλο, έσως τον εαυτό σου, δεν έχεις ιδέα. Αρχίδια έσωσα. Αυτό το flash ποιος το έκανε? Εγώ ήμουν. Μα κάνεις μισά W ρε καημένε. Τι κάνεις ρε. Δεν μπορεί να ξεφύγεις. Κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει. Εντάξει, το νίκη της ομάδα μου. Έκανα εγώ το engage. Τον νίκησα το ομάδα. Οκ, παιδιά, θα τα κάνουμε όλοι και από τις δύο ομάδες report του Κουρτέση, γιατί έπαιξε διεκδικητικό. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε? Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Δεν περνάς αυτή τη γραμμή, bro. Άμα περνάς αυτή τη γραμμή σε Τι gay. κάνεις ρε γιατί. Οκ, ξέρεις τι, Έτσι εντάξει. δεν level το game. Με νίκησε! Ωραία, το λέω πρώτος. Άμα πάρετε τον Nexus μας, είσαστε gay. Θα το λέω πρώτο. Τι γίνεται. Α, έτσι θα το Ρε πάμε. φίλε, δεν το έχουμε. Το είπα πρώτο, Ωραία, δεν μπορώ να το πω. ωραία. Άμα Άμα φέρω ένα gay, τι γίνεται αυτός που. Άμα φέρω ένα gay. άμα σκοτώσεις κάποιον από εμάς σε γκέι. Όχι, Οκ, όχι, τότε... Ωραία, άμα δεν σκοτώσετε παίζει κάποιον από δίκαια. εμάς, είσαστε gay. Όχι, Ωραία. εγώ το πάω πρώτο. Ωραία, άμα σκοτώσει εμένα, είσαι gay τότε. Εντάξει τότε, αυτό δεχτώ. Ωραία, τελειώνουμε, λάπα. Α, είναι κι άλλοι εδώ. Είναι πολύ εδώ. Οκ, μπρο, αντίο, sorry. Όχι ρε, ήταν οι άλλοι ρε, με τη σκατοβλακία τους. Τρολιάδες. Ρε. Μην ανησυχείτε, τώρα παίρνω εγώ Που τάνκα. πάω Κουρτέση μαλάκα. Κουρτέση. Τώρα, αυτή τη φορά Κουρτέση. έκανε κουρτές μαλάκα. Κουρτέση, θα σε κάνω κι εγώ report, κανόνισε. Έλα, χάρη σου κανένα, χιλάρης κιόλας. Εντάξει. Τελείωσε. Ένα σήμα. Φίλες, θα κλείσανε. Δεν περνάτε ρε. Δεν περνάω τα σύνορα. Δεν Θα θα περάσετε πάτε- σήμερα τους Ουκρανίας γαμώτη σας. Δεν θα πάτε έτσι στην Ουκρανία που στο παιδά. Τι λέει μαλάκα. Τι Το λέτε. αρχαίο γαρήθηκε αδέρφια. Άλλο Στέλιο. δύο για Ουκρανίες εκεί πέρα και- Άρε, Στέλιο, για χόλτη. Στο Ισλάμ. Τελείως. Έτσι, Γελένα, επάλ 0. Έπεισε Ουκρανία. Νικητές 1. Κάνει δεν. Οκ, μπρο. Το βάλει try again. Και ναι, εντάξει, μπορεί να χάσαμε, αλλά το διασκεδάσαμε αρκετά από ό,τι φάνηκε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και αφήστε ένα σχόλιο άμα θέλετε να ξαναδείτε και άλλα τέτοιου είδους tech videos πιο μετά στο κανάλι. Τι άλλα. Like, subscribe, πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώσετε για νέα πράγματα. Στην περιγραφή κάτω είναι τα κοινωνικά δίκτυα του καναλιού, όπως και το Trovo. Αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε. Λοιπόν, εγώ τώρα θα πάω να πέσω για ύπνο γιατί είναι 12.30 ώρα τη νύχτα. Άντε μου στο καλό να κάνω εγώ τέτοια ώρα edit. Λοιπόν, bye bye.